Αποστόλη, καλώς ήρθες στο μαγικό κόσμο της Admiral. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Όντως μαγικός ο χώρος, πολύ όμορφος και ευχαριστούμε πάρα πολύ την Admiral. Και πολύχρωμος. Βέβαια, δεν έχει χάλκινο εδώ μέσα. Μας το έφερες εσύ από την Κρακοβία. Συγχαρητήρια για την κατάκτηση του μεταλλίου σου. Πώς ήταν η εμπειρία που έζησες εκεί? Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλύτερο θα ήταν να φέρναμε χρυσό, δυστυχώς δεν ήρθε το χάλκινο. Η εμπειρία ήταν πολύ ωραία, οι αγώνες ήταν πολύ οργανωμένοι. Δυστυχώς εμείς δεν μέναμε στο Ολυμπιακό χωριό, αυτό μας στεναχώρησε, αλλά εντάξει. Έχουμε χρόνο να μείνουμε σε Ολυμπιακά χωριά. Σωστά. Πήρες μια έτσι γεύση για το πώς έτσι θα μπορούσε να είναι, γιατί λένε ότι είναι μια μικρογραφία των Ολυμπιακών Αγώνων, γιατί είναι οι κορυφαίοι αθλητές από το κάθε άθλημα. Πήρες έτσι μια γεύση εμπειρίας? Ναι, σίγουρα. Έχω ξαναζήσει παρόμοιες στιγμές, οπότε είναι περίπου σαν Ολυμπιακούς Αγώνες, αλλά δεν νομίζω ότι είναι το ίδιο. Εντάξει, εκείνο μιλάμε για μεγαλύτερο event. Εντάξει, θέλουμε να ζήσουμε το μεγάλο, η αλήθεια είναι. Θα το ζήσεις, το εύχομαι και είμαι σίγουρη ότι και με την υποστήριξη της Admiral θα γίνει πιο εύκολο το έργο σου. Λοιπόν, γεννήθηκες, μεγάλωσες και ζεις όσο προλαβαίνεις στην Κοζάνη. Σωστά? Ακριβώς, σε ένα χωριό της Κοζάνης, στις Αυλές Κοζάνης. Συγγνώμη, και στις Αυλές Κοζάνης, πώς είπες τώρα εσύ από πιτσιρικάς θα ασχοληθώ με το Taekwondo? Η αλήθεια είναι ότι ξεκίνησα πολύ μικρός, 4 χρονών, οπότε δεν ήταν δική μου απόφαση το πότε θα ξεκινήσω. Τώρα, όταν έφτασα στην ηλικία 12-13 και κατάλαβα ότι μου αρέσει, τότε αποφάσισα ότι θα το ακολουθήσω σαν πρωταθλητισμός. Όταν ήμουν μωρό, με πήγαν οι γονείς μου με έναν φίλο μου, έτσι είχαν 2 παιδάκια παρόμοια ηλικία και είπαν να τους πάμε σε ένα άθλημα. Μιλάμε τώρα για μια καθημερινότητα με διπλές προπονήσεις, με πήγαινε-έλα γιατί μένεις εκτός Κοζάνης, οπότε καθημερινά πήγαινε-έλα. Ναι, μετά από μια ηλικία διπλές προπονήσεις, ναι. Πήγαινε-έλα μέχρι τα 18 με την οικογένεια, με τον μπαμπά και μετά από εκεί μόνος μου πλέον με το αμάξι. Είναι ένα άθλημα το οποίο παραδοσιακά στην Ελλάδα έχει φέρει πάρα πολλές επιτυχίες, Ολυμπιακά μετάλλια. Ήταν και ένας λόγος και ένα έξτρα κίνητρο για σένα να ακολουθήσεις αυτό το άθλημα? Σίγουρα, μετά το 2004 το 2000 ήταν το πρώτο Ολυμπιακό μετάλλιο με τον Μιχάλη Μουρούτσο, ναι. Μετά το 2004 που ήμουν λίγο μεγαλύτερο σε ηλικία και καταλάβαινα τι γινόταν, ήταν ένα μεγάλο κίνητρο να βλέπω τους Ολυμπιονίκες, τον Αλέξανδρο, την Έλλη και τον Μιχάλη που έμπαιναν στην Αθήνα στους αγωνιστικούς χώρους. Ήταν μεγάλο κίνητρο και ήθελα να ακολουθήσω αυτόν τον δρόμο. Οπότε αυτά ήταν τα πατήματα τα δικά μας που έδωσαν χώρο σε εμάς τους νέους αθλητές και τους είχαμε και σαν πρότυπα. Και έχεις φανταστεί τον εαυτό σου έτσι στη θέση τους, με την καλή έννοια, έτσι? Πολλές φορές, ναι. Λοιπόν, πες μου λίγο για την καθημερινότητά σου, διότι ξέρω ότι είναι μια σεζόν με πάρα πολλούς αγώνες, έτσι, συνεχώς ταξιδεύεις, συνεχώς αγωνίζεσαι. Πώς είναι η καθημερινότητά σου? Δεν είναι σίγουρα σε ένα μέρος, δηλαδή είναι πάντα από εδώ και από εκεί, είτε και οι προπονήσεις ακόμα δεν γίνονται στο σπίτι μου, δηλαδή στην Κοζάνη, γίνονται αναμικρά χρονικά τακτικά διαστήματα στην Κοζάνη, αλλά κυρίως γίνονται στο εξωτερικό. Σε άλλες χώρες για να έχουμε αθλητές του επίπεδου, παρόμοιου επίπεδου για να κάνεις προπόνηση. Εντάξει, δυστυχώς δεν είναι ένα άθλημα ατομικό, αλλά είναι σίγουρα με άλλους αθλητές πρέπει να κάνεις προπόνηση για να βελτιώνεσαι, γιατί είναι και μαχητικό, οπότε χρειάζεσαι αντιπάλους. Οπότε είναι προπονήσεις στο εξωτερικό, αγώνες σε άλλη χώρα του εξωτερικού, προπόνηση ξανά σε άλλη χώρα. Εντάξει, είναι πολλά ταξίδια. Λοιπόν, πώς γίνεται τώρα, γιατί ξέρω ότι ο απότερος στόχος βεβαίως είναι οι Ολυμπιακοί Αγώνες στο Παρίσι, πώς γίνεται, πόσο κοντά και πόσο μακριά βρισκόμαστε από αυτό το στόχο? Έχω την αίσθηση ότι τώρα μαζεύουμε πόντους και βαθμούς ώστε να το καταφέρουμε αυτό, έτσι? Έτσι ακριβώς, ναι. Οι αθλητές όλοι είναι τόσο κοντά και το ίδιο τόσο μακριά από τους Ολυμπιακούς Αγώνες σε όλων των αθλημάτων, νομίζω. Είναι ανάλογα μια καλή μέρα ή μια κακή μέρα ή ένα καλό διάστημα μηνών ή κακό αντιθέτως. Εγώ θα έλεγα ότι με βάση τα αποτελέσματα είμαι πολύ κοντά. Έχω παίξει με όλους όσους και Ολυμπιονίκες και κορυφαίους αθλητές και τους έχω κερδίσει και έχω χάσει. Οπότε είναι, να το πω, στην καλή σου μέρα, άμα βρεθείς εκεί την ώρα που πρέπει, πας στους Ολυμπιακούς Αγώνες. Δεν το κάνεις, πας στο σπίτι σου. Οπότε εντάξει, είμαστε πάρα πολύ κοντά και ταυτόχρονα πολύ μακριά. Είσαι από τους αθλητές που πιστεύουν στην τύχη? Όχι, αλήθεια είναι ότι δεν πιστεύω πάρα πολύ στην τύχη. Εντάξει, πιστεύω σε πολύ μικρό ποσοστό. Ναι. Είπες πριν ότι είναι ένα άθλημα το οποίο είναι ατομικό, αλλά σίγουρα έχεις μια ομάδα δίπλα σου, σίγουρα αγωνίζεσαι με άλλους αθλητές από όλο τον κόσμο, όπως είπες. Θέλω να μου πεις πώς νιώθεις που πλέον έχεις και την Admiral σε αυτή σου την προσπάθεια. Σίγουρα το ατομικό άθλημα δεν σημαίνει ότι είσαι μόνος σου. Μόνος σου είσαι μόνο τη στιγμή του αγώνα. Απ' έξω υπάρχει μια ομάδα. Πλέον στη δικιά μου ομάδα είναι και η ομάδα της Admiral και την ευχαριστώ πάρα πολύ. Οποιαδήποτε στήριξη είναι σημαντική για τους αθλητές, ειδικά για τους ερασιτέχνες αθλητές.
και νιώθουμε κι εμείς ότι κάποιος μας προσέχει, κάποιος μας κοιτάει εκεί έξω. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και είναι αλήθεια. Τι εύχεσαι για τον Αποστόλη Τελικοστόγλου στο άμεσο μέλλον? Στο άμεσο μέλλον εύχομαι, καταρχάς, η στόχη επόμενη είναι πάντα ο επόμενος αγώνας. Οπότε, ο επόμενος αγώνας είναι στο Παρίσι, όχι η Ολυμπιάδα, είναι το Grand Prix του Παρισιού. Οπότε, εύχομαι εκεί ένα χρυσό μετάλλιο και έτσι να συνεχίσω την πορεία μου μέχρι τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Ευχόμαστε το ίδιο με σένα και πιστεύουμε περισσότερο. Πιστεύουμε όλοι πάρα πολύ σε σένα. Ευχόμαστε ό,τι καλύτερο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες στο σπίτι της Admiral. Θα έρχεσαι πολύ συχνά τώρα από εδώ και στο εξής. Εννοείται, εννοείται. Καλή επιτυχία σε ό,τι κάνεις. Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.